Καλησπέρα παιδιά, τι μου κάνετε, ελπίζω να μου είστε καλά. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για μία ακόμη φορά, στο κανάλι Adelaide Channel. Είμαστε εδώ για ένα ακόμη pick a card. Λοιπόν, σήμερα παιδιά το ζήτημα το οποίο θα δούμε είναι το εξής. Σήμερα παιδιά θα μελετήσουμε, είναι το βίντεο για άτομα τα οποία είτε έχουν χωρίσει είτε έχουν απομακρυνθεί, και το ζήτημα το οποίο θα δούμε είναι αν το άτομο το οποίο βρίσκεται μακριά σας πονάει για τον χωρισμό σας. Αν δηλαδή του κοστίζει η απομάκρυνσή σας και ο χωρισμός σας, ή αν συνεχίζει τη ζωή του κανονικά. Παιδιά, έχω φτιάξει δύο πακετάκια, πακετάκι νούμερο 1 στα αριστερά και πακετάκι νούμερο 2 στα δεξιά. Να πω παιδιά, πρωτού ξεκινήσουμε, έχει μπει και ανάρτηση στην κοινότητα. Μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου, παιδιά, υπάρχει προσφορά για ερωτικό άνοιγμα για εξελίξεις διμήνου, δηλαδή Δεκέμβριο και Γενάρη, με το πρόσωπο το οποίο σας ενδιαφέρει, με 4 τράπουλες, 2 ταρό και 2 συμβουλευτικές. Είναι παιδιά η προσφορά μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου, όποιος θέλει μου στέλνει μήνυμα. Και φυσικά παιδιά να υπενθυμίσω ότι η μηνιαία συνδρομητική υπηρεσία που έχουμε επίσης μόνο για τα Χριστούγεννα, δηλαδή μόνο για το Δεκέμβριο, βρίσκεται σε τιμή προσφοράς. Η συγκεκριμένη παιδιά υπηρεσία δεν μπαίνει γενικά σε προσφορά, άρα όποιος θέλει να δει ένα ζήτημα πάρα πολύ στενά και αναλυτικά, το οποίο να το δούμε πολύ αναλυτικά σε εξελίξεις του μήνα, μου στέλνει μήνυμα. Θα βρείτε κάτω από το βίντεο και τις προσωπικές μου πληροφορίες και το κινητό μου. Πάμε να ξεκινήσουμε παιδιά με το πακετάκι νούμερο 1, ο οποίος μου το επέλεξε. Κάνω στο πακέτο νούμερο 2 λίγο στην άκρη. Λοιπόν, αν αυτό το άτομο παιδιά τον πονάει ο χωρισμός σας, πώς είναι, και γενικότερα αν δηλαδή δείχνει ότι συνεχίζει τη ζωή του ή αν του κοστίζει η απομάκρυνσή σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο για όσους επιλέξατε αυτήν εδώ την καρτούλα, τι κρύβει το μήνυμα από πίσω. Λοιπόν, αυτό το μήνυμα παιδιά που έχουμε είναι το healing. Εδώ μιλάει για θεραπεία, σου λέει φαντάσου τον εαυτό σου να περιτριγυρίζεσαι από ένα φως, έτσι θα αισθανθείς ότι η σχέση αυτή θεραπεύεται αυτήν την στιγμή. Εδώ παιδιά μπορεί να έχετε γενικότερα ανάγκη για θεραπεία. Μισό λεπτάκι παιδιά, γιατί μου θολώνει. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί δεν εστιάζει. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε παιδιά αρχικά εάν σε αυτό το άτομο κοστίζει η απομάκρυνσή σας ή αν το έχει πάρει αυτό που λέμε ελαφριά την καρδία, θα το πω έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, πακετάκι νούμερο 1. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται εδώ. Αν αυτό το άτομο πονάει που έχετε απομακρυνθεί ή αν συνεχίζει τη ζωή του χαλαρά. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα βλέπω κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα και θα είμαι σαφής. Αν δεν σας ταιριάζει το πακέτο, αλλάζετε πακέτο, γιατί εδώ παίρνω πολύ συγκεκριμένο μήνυμα από αυτό το πακέτο. Λοιπόν, παιδιά, εγώ έχω την εντύπωση ότι αυτό το άτομο ήταν ένα άτομο το οποίο είχε αρκετή έπαρση όσον αφορά εσάς. Δηλαδή ήταν ένα άτομο το οποίο είτε σας είχε πολύ σίγουρη, πολύ δεδομένη, και από ό,τι φαίνεται παιδιά εδώ την πάτησε. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι στο πακέτο νούμερο 1 υπάρχει παιδιά περίπτωση εσείς να τον χωρίσατε ή εσείς να απομακρυνθήκατε, και μάλιστα βλέπω εδώ με το 8 των κυπέλων ότι αναγκαστήκατε πιθανόν να φύγετε, είτε γιατί δεν βλέπετε μέλλον, είτε γιατί βλέπετε ότι αυτή η σχέση δεν προχωράει, και τώρα παιδιά μου δείχνει ότι αυτό το άτομο με τον ακόλουθο πεντάκτηνο θα ήθελε να κάνει κάποια κίνηση προς εσάς, αλλά είναι πάρα πολύ δειλό και πάρα πολύ φοβισμένο. Έχω 2 οκτάρια εδώ και ειδικά παιδιά το 8 των ξυφών σαν τελική κάρτα μου δείχνει ένα άτομο το οποίο αυτή τη στιγμή αισθάνεται ότι δεν μπορεί να κάνει κίνηση να σας προσεγγίσει, γιατί τον έχετε απορρίψει. Φοβάται πάρα πολύ αν κάνει κίνηση, μην τον ξανααπορρίψετε. Άρα θα σας πω εδώ πέρα ότι του έχετε τσακίσει πάρα πολύ τον εγωισμό. Δεν θα σας πω παιδιά ότι κλαίει και χτυπιέται, θέλω να είμαι ξεκάθαρη. Εδώ βλέπω ένα άτομο το οποίο είχε πάρα πολύ σιγουριά για τον εαυτό του και έχω την εντύπωση ότι εδώ του έχετε πληγώσει πάρα πολύ τον εγωισμό. Ειδικά όσο έχετε επιλέξει αυτό το πακέτο και εσείς το παρατήσατε αυτό το άτομο ή απομακρυνθήκατε εσείς, βλέπω ότι ο εγωισμός του αυτή τη στιγμή και η αυτοπεποίθησή του είναι στα τάρταρα, του τύπου πώς μπόρεσε να μου το κάνει αυτό και ποια νομίζει ότι είναι και με παράτησε και με άφησε, αλλά όλο αυτό κρύβει μια ανασφάλεια του τύπου με ξεπέρασε ή δεν ενδιαφέρεται πλέον για μένα. Έχω λοιπόν ένα τέτοιο άτομο.
Εδώ, παιδιά, σας μιλάει για healing. Μπορεί και αυτό το άτομο να έχει μπει στη διαδικασία να προσπαθεί να θεραπεύσει τον εαυτό του ή να καταλαβαίνει ότι έφτεξε και τώρα δεν τολμάει με το 8 των ψηφών να κάνει κίνηση. Μπορεί δηλαδή και να συνειδητοποιεί και να λέει στον εαυτό του ότι εγώ φταίω γιατί την είχα σίγουρη ή παρά είχα έπαρση και εν τέλει την πάτησα. Το ζητούμενο όμως είναι ότι πιο πολύ, παιδιά, βλέπω πληγωμένο εγωισμό παρά συναίσθημα. Σαφώς με το 8 των κυπέλων μου δείχνει ότι ρίχνει μια ματιά πίσω, ακόμη και αν έχει φύγει, ακόμη και αν ψάχνει άλλες επιλογές, έχει το μυαλό του σε εσάς. Αλλά με το 8 των ξυφών εδώ μου βγαίνει ότι δεν έχει σκοπό να κουνηθεί, δεν έχει σκοπό να κάνει κάτι, φοβάται κιόλας μην τον ξαναπορρίψετε, άρα με αυτόν σίγουρα, παιδιά, εδώ δεν βλέπω εξέλιξη. Βέβαια, σαφώς το πακέτο μας δεν είναι να έχουμε εξέλιξη, είναι εάν αυτός πονάει μετά το χωρισμό σας. Δεν μπορώ, παιδιά, να σας πω ότι πονάει, θα σας πω απλά ότι του έχετε πληγώσει πάρα πολύ τον εγωισμό γιατί σας είχε σίγουρες. Έχει χάσει την ενέργειά σας και αυτή τη στιγμή του κακοφαίνεται αυτό το πράγμα. Άρα εδώ προσοχή, γιατί μιλάμε και για ένα άτομο το οποίο σας είχε πάρα πολύ σίγουρες ή γενικότερα έχει μια εντύπωση ότι κάποιος είναι και τώρα του χαλάσατε λίγο το πλάνο. Με το 8 των ξυφών κιόλας είναι εγκλωβισμένος, φοβάται να κινηθεί, αλλά και με τον ακόλουθο πεντάκτηνο, ρε παιδιά, κοιτάξτε, θα σας έδινε πεντάκτηνο. Δεν έχω ούτε κούπα, δεν έχω τόσο συναίσθημα εδώ. Άρα θεωρώ ότι πιο πολύ του πληγώσατε τον εγωισμό και τώρα έχετε και οι δύο ανάγκη για healing, για θεραπεία. Αυτό μου δείχνει το πακέτο. Άρα στο πακέτο νούμερο 1 όχι. Δεν μπορώ να πω ότι πονάει ιδιαίτερα. Θα πω πιο πολύ ότι του έχει πληγωθεί, παιδιά, ο εγωισμός. Okay. Είναι πολύ συγκεκριμένο, παιδιά, το πακέτο. Γι' αυτό σας είπα σε όσους δεν ταιριάζει, αλλάζετε πακέτο. Λοιπόν, αυτά στο πακετάκι νούμερο 1. Πακετάκι νούμερο 2. Όσοι με επιλέξατε αυτό το ζεύγος. Λοιπόν, εδώ σας λέει ότι ελάτε κοντά ο ένας στον άλλον, αλλά πάντα να δίνετε και χώρο ο ένας στον άλλον, γιατί η αγάπη δεν ζητάει, επιτρέπει και δίνει. Άρα εδώ σας λέει ότι καλό είναι να είστε κοντά ένας στον άλλον, αλλά καλό είναι να δίνετε και χώρο. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λίγο τι μας κρύβει εδώ το πακέτο. Εδώ μπορεί να πιέσατε κιόλας ο ένας τον άλλον πριν απομακρυνθείτε, δηλαδή η μία μεριά να ζητούσε παραπάνω πράγματα από την άλλη. Για να δούμε. Εδώ μου έπεσε και ένα παραπάνω φύλλο και σαφέστατα το κράτησα. Λοιπόν, πακετάκι νούμερο 2. Του λείπεις, δηλαδή του κοστίζει ο χωρισμός σας, η απομακρυνσή σας ή προχωράει κανονικά τη ζωή του. Λοιπόν, παιδιά, εδώ το πακέτο νούμερο 2 δεν έχει καμία σχέση με το πακέτο νούμερο 1 και θα είμαι ξεκάθαρη. Αρχικά, παιδιά, εδώ πέρα αυτού του το φέρατε λίγο τούμπα το πράγμα. Δεν ξέρω αν έφυγε αυτός ή αν φύγατε εσείς. Αλλά εδώ με τον τροχό της τύχης έχω την εντύπωση ότι αυτός ο άνθρωπος δεν την περίμενε αυτή την απομάκρυνση ή δεν περίμενε να κρατήσει τόσο. Ο τροχός της τύχης μου δείχνει ότι ο τροχός γύρισε ανάποδα για αυτόν, όχι υπέρ του, κάτι το οποίο τον έχει ζορίσει πάρα πολύ. Αρχικά να σας πω ότι την απομάκρυνσή σας την βιώνει σαν ένα βάρος. Αισθάνεται πάρα πολύ μόνος του αυτός ο άνθρωπος και με το 4 πεντάκτηνο μου δείχνει ότι το κρατάει μέσα του. Δεν θέλει να το μοιραστεί με κάποιον, δεν θέλει σε κανέναν να δείξει ότι δεν είναι καλά. Και με το 5 πεντάκτηνο, παιδιά, το βιώνει σαν απώλεια. Το βιώνει σαν απώλεια, αισθάνεται μόνος του, αισθάνεται ότι τον έχετε απορρίψει και τον έχετε έξω στο κρύο και γενικότερα αισθάνεται και χασούρα, αισθάνεται ότι έχασε από το μεταξύ σας. Ποιο είναι τώρα το παράδοξο σε αυτό το πακέτο? Καταρχάς, επίσης, να σας πω ότι σας κουβαλάει σαν ένα βάρος, δηλαδή τον βαραίνει η απομάκρυνσή σας και είναι κάτι το οποίο το κουβαλάει μέσα του μέρα νύχτα, όπου και αν βρίσκεται. Το ζήτημα είναι, παιδιά, ότι το πακέτο έκλεισε με το αστέρι. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει, παιδιά, ότι αυτός ο άνθρωπος ελπίζει ότι κάποια στιγμή θα ξαναγυρίσετε. Εδώ με το αστέρι έχει μία ελπίδα ότι δεν έχει τελειώσει το μεταξύ σας και ότι κάποια στιγμή θα έρθουν τα πράγματα με τέτοιο τρόπο μαγικά και θα ξαναφτιάξουν. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε ότι το βιώνει άσχημα, δεν είναι καλά, αλλά δεν θέλει να χάσει την ελπίδα του. Ελπίζει με το αστέρι ότι κάτι θα γίνει και θα ξαναβρεθείτε, θα τα ξαναπείτε, θα βοηθήσει και η τύχη, γιατί βγαίνει και ο τροχός της τύχης εδώ. Άρα βαθιά μέσα του έχει μία ελπίδα ότι αυτό, παιδιά, δεν έχει τελειώσει. Επίσης να πω ότι το αστέρι μιλάει και για θεραπεία, που σημαίνει ότι προσπαθεί και με κάποια έννοια και με κάποιο τρόπο να ξεπεράσει την απουσία σας. Σίγουρα στο πακέτο νούμερο 2, παιδιά, εδώ το κουβαλάει βαριά. Δεν έχει καμία σχέση με το πακέτο νούμερο 1. Εδώ δεν βλέπω δηλαδή πληγωμένο εγωισμό. Βλέπω έναν άνθρωπο που του ήρθε λίγο τούμπα ο κόσμος του. Προσπαθεί να το κρατάει μέσα του και να λέει ότι δεν τον επηρεάζει, αλλά με το 10 των ράβδων το κουβαλάει στην καθημερινότητά του, στη ζωή του, στη δουλειά του.
και παιδιά το αισθάνεται ως απώλεια και αισθάνεται και μόνος του. Αισθάνεται δηλαδή σαν να τον παρατήσατε, δεν ξέρω, ειδικά αν φύγατε εσείς, του κοστίζει πολύ. Αν έφυγε αυτός, νομίζω ότι δεν περνάει παιδιά πολύ καλά και ελπίζω ότι τα πράγματα θα φτιάξουν και θα ξαναείστε μαζί. Άρα εδώ σίγουρα δεν μιλάμε απλά για εγωισμό, ξεκάθαρα του κοστίζει, ξεκάθαρα πονάει, απλά παιδιά προσπαθεί να μην το δείχνει και το κουβαλάει μέσα του σαν να προσπαθεί να συνεχίσει την καθημερινότητά του. Αλλά με το αστέρι κρυφά έχει μία ελπίδα ότι κάποια στιγμή κάτι θα γίνει και εσείς οι δύο θα ξανασμίξετε. Δεν θέλει να χάσει την ελπίδα του, δηλαδή εκεί που είναι απογοητευμένος, εκεί ονειρεύεται και λέει ότι δεν μπορεί να τελείωσε ή θα ξαναέχουμε μια ευκαιρία, δεν μπορεί αυτό να τελείωσε έτσι. Έχω έναν άνθρωπο, παιδιά, που σκέφτεται κάπως έτσι, εδώ. Γενικά καμία σχέση, επαναλαμβάνω, με το πακέτο νούμερο 1, εδώ του έχει κοστίσει και δεν μπορεί να το χωνέψει κιόλας, το κουβαλάει μέρα νύχτα και δεν μπορεί να πιστέψει ότι είναι το οριστικό. Αυτό μου βγαίνει, παιδιά, στο πακέτο νούμερο 2. Γενικά, πολύ βάρος, πολύ δύσκολη καθημερινότητα, μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έχει και δύσκολη ζωή και τα κρατάει και λίγο όλα μέσα του, παιδιά, αλλά στο τέλος της ημέρας αυτός ο άνθρωπος αισθάνεται μόνος του. Οκ. Εδώ, παιδιά, του κοστίζει και του κοστίζει και πολύ και ελπίζει μπας και γίνει κάποιο θαύμα και τα ξαναβρείτε. Λοιπόν, αγάπες μου, αυτά είχαμε και στο πακετάκι νούμερο 2. Εννοείται πως περιμένω τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας, επόμενο θέμα που θα θέλατε να κάνουμε. Για όποιον θέλει, παιδιά, τις προσφορές μου στέλνει κάτω από το βίντεο σε email ή σε κινητό. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο pick card. Φιλάκια πολλά.